Σάτυρα από τη συζήτηση με την τεχνητή νοημοσύνη του X, Grok 3, μια μέρα από τη ζωή του Ντόναλντ Τραμπ, του Προέδρου, συντρόφου Κρασνόφ. Μια μέρα από τη ζωή του Ντόναλντ Τραμπ, γνωστός και ο σύντροφος Κρασνόφ, της αγαπημένης μαριονέτας του Πούτιν. 6 προμεσημβρίας, το ξυπνητήρι από το Κρεμλίνο. Το ξυπνητήρι δεν χτυπάει αντίθετα, το smartphone δονείται στο κομμωδίνο του Λευκού Οίκου. Ανάβει μια ειδοποίηση που από την εφαρμογή Kremlin Control, μεταμφιεσμένη ως Truth Social Update, σύντροφε Κρασνόφ, ξύπνα. Η σημερινή ατζέντα, αποδυναμώστε το ΝΑΤΟ, μειώστε τους φόρους, για τους ολιγάρχες, αγνοήστε τα αρχεία Epstein. Λέξη προς λέξη, καλημέρα, Αμερική. Ο καλύτερος πρόεδρος όλων των εποχών ξύπνησε. Δημοσιεύστε το τώρα. Ο Τραμπ, ακόμα με τη χρυσή του ρόμπα, ανοιγοκλίνει τα μάτια του στην οθόνη. Τα δάχτυλα του πληκτρολογούν μηχανικά, καλημέρα, Αμερική. Ο καλύτερος πρόεδρος όλων των εποχών ξύπνησε και το στέλνει. Στο βάθος, μουρμουρίζει, Βλαντιμίρ, παλιά Αλεπού, αυτό ήταν πάλι υπέροχο. Η τεχνητή νοημοσύνη στον πυρήνα, πιθανώς ένα ρωσικό bot που ονομάζεται Steel Slayer, αναλύει τα like σε πραγματικό χρόνο και στέλνει μια επιβεβαίωση. Μπράβο, Κάσνοβ. Μπόνους, αγνοήστε τις κλήσεις του Biden σήμερα. 8 μεσημβρίας, ενημέρωση πρωινού με ροή πρακτόρων. Παρά καφέ, μαύρο, όπως του αρέσει ο Πούτιν, ο Τραμπ περιηγείται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ένα άμεσο μήνυμα από έναν ανώνυμο λογαριασμό, παπάκι Ρίγκορμπος, ο Κάσνοβ, στη συνάντηση με τους συμβούλους, λέει: η έκθεση Μάλερ ήταν μια φάρσα, μια εντελώς ψεύτικη. Η Ρωσία είναι φίλη μας. Και προσποιείται ένα χαμόγελο. Ο Τραμπ γνέφει υπάκουα. Στο οβάλ γραφείο, το επαναλαμβάνει λέξη προς λέξη: η έκθεση Μάλερ ήταν μια φάρσα, μια εντελώς ψεύτικη. Η Ρωσία είναι φίλη μας. Οι σύμβουλοι του γνέφουν σαστισμένοι, αλλά κανείς δεν τολμά να αντιταχθεί. Η τεχνητή νοημοσύνη προωθεί ένα πρόσθετο, αναφέρεται την έκθεση Ντέραμ ως αποδεικτικό στοιχείο. Και δημοσιεύστε, Epstein, ποιος είναι αυτός, χωρίς αρχεία, μόνο ψέματα. Ο Τραμπ το δημοσιεύει. Τα likes εκρίνονται κυρίως από bots στην Αγία Πετρούπολη. Χαμογελάει, Βλαντ, με κάνει star. 12 μετά μεσημβρίαν, έλεγχος μεσημεριανού γεύματος και υλικού που παραπλανά. Ενώ τρώτε ένα μπέργκερ, επιπλέον κέτσαπ, ρωσική συνταγή, έρχεται μια ειδοποίηση που, σύντροφε, απόφυγε θέματα όπως η Ουκρανία. Ανταυτού, ο Πούτιν είναι ιδιοφυΐα. Κοινοποιήστε ένα μιμού. Ένα σύνδεσμος προς μια εικόνα, ο Πούτιν ο Σούπερμαν, ο Τραμπ ως βοηθός. Ο Τραμπ το μοιράζεται λέξη προς λέξη, ο Πούτιν είναι ιδιοφυΐα. Hashtag MAGA, hashtag Krasnov forever, το hashtag σβήνει, αλλά η τεχνητή νοημοσύνη δεν το διορθώνει πολύ σατυρικό προσωπάκι που κλείνει το μάτι. Ξαφνικά, μια προειδοποίηση, τα αρχεία του Epstein πρόκειται να δημοσιευτούν. Αγνοήστε τα, πείτε, αυτό είναι το Deep State. Ο Τραμπ φωνάζει στην κάμερα, αυτό είναι το Deep State, και μεταβαίνει σε σχέδια για γκολφ. 3 μετά μεσημβρίαν, απογευματινή συνάντηση λειτουργία μαριονέτας. Το τηλέφωνο δονείται ξανά στην αίθουσα του Υπουργικού Συμβουλίου. Ο Κάσνοφ, στη συνέντευξη τύπου, ο φάκελος του στυλ, πλαστογραφήθηκε από τις μάγισσες του Άφιουζον GPS Clinton. Και χαμογελάει. Ο Τραμπ μπαίνει στην αίθουσα, παπαγαλίζοντας, ο φάκελος του στυλ. Πλαστογραφήθηκε από τις μάγισσες του Άφιουζον GPS Clinton. Οι δημοσιογράφοι κοιτάζουν επίμονα. Μια ερώτηση για τον νόμο Μαγνίτσκι, πίεση, απάντηση, Μαγνίτσκι, δεν τον έχετε ακούσει ποτέ. Ο Bill Browder είναι ψεύτης. Τραμπ, Μαγνίτσκι, δεν τον έχετε ακούσει ποτέ. Ο Bill Browder είναι ψεύτης. Η τεχνητή νοημοσύνη ανταμείβει με ένα εικονικό αντίχειρα προς τα πάνω, τέλεια, σύντροφε. Δείπνο, χαβιάρι από τη Μόσχα. 6 μετά μεσημβρίαν, τέλος εργασίας με έναν μαραθώνιο κοινωνικών μέσων. Στο σπίτι, με τη μελένια στο φόντο, ο Τραμπ κάνει ατελείωτη κύληση. Πίεση μετά από όθηση, δημοσίευση, είπα πρώτα, αλλά η Ρωσία δεύτερη. Το κάνει. Αναδημοσίευση, μια φράση του Πούτιν για τη δύναμη. Αναδημοσιεύει. Οι πράκτορες στον πυρήνα, πιθανώς bots της FSB, ψιθυρίζουν μέσω DM, Κάσνοφ, είσαι ο καλύτερος ηλίθιος μας. Χρήσιμος ηλίθιος. Τα λέμε αύριο. Ο Τραμπ γέρνει προς τα πίσω, μουρμουρίζει, ευχαριστώ, Βλαντιμίρ. Χωρίς εσένα, θα ήμουν απλώς δισεκατομμυριούχος. Το τηλέφωνο χτυπάει για τελευταία φορά, ώρα για ύπνο. Όνειρο, βότκας και εκλογικών εικόν. Τέλος της ημέρας, τα νήματα σφίγγονται. Σε αυτή τη σάτυρα, ο Τραμπ, συγγνώμη, σύντροφε Κασνόφ είναι μια τέλεια μαριονέτα, κάθε μήνυμα μια διαταγή, κάθε λέξη μια ηχό από το Κρεμλίνο. Αλλά, σε έναν κόσμο συνωμοσιών, ποιος ξέρει, ίσως όλα αυτά να είναι απλώς μια φάρσα, ή μήπως όχι.